Εκ μέρους μήπως άλλαξε κάτι. θα ήθελα εγώ να σας ευχηθώ όλους καλό καλοκαίρι. Καλή τύχη σε αυτούς που παίρνουν και έχουν τελειώσει το πανεπιστήμιο. Δεν είπα για δεν έχει κανένα. Λοιπόν, και παίρνουν και πηγαίνουν σε άλλα, θα πάνε σε άλλα σπίτια τους. Καλή τύχη να έχουν και στη ζωή τους. Εμείς εκ μέρους διαιτησίας προσπαθήσαμε να είμαστε όσο γίνεται πιο δίκαιοι, γιατί ξέρετε, ποτέ λάθη γίνονται, δεν είμαστε οι αλάθαστοι προς Θεού. Και στο παιχνίδι μέσα συμβάλλουν όλοι, και οι διαιτητές, και οι παράγοντες και οι ποδοσφαιριστές. Θεωρούμε ότι το κόσμο ήταν από τις ομάδες που πραγματικά βοήθησαν πάρα πολύ τη διαιτησία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό καλοκαίρι να έχετε. Κύριε Αϊβάζη, ποιος έχει σειρά τώρα? Νομίζω ότι πρέπει να, ή άμα είναι καθένας ξεχωριστά ή κάποιος λίγο να βάλουμε και τον κύριο Αϊβάζη να μιλήσει, που επανήλθε εδώ στην ομάδα, και μετά με τα παιδιά θα μιλήσουμε. Κύριε Αϊβάζη, λίγο να σας δούμε, γιατί δεν σας βλέπουνε. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Καταρχήν να ευχαριστήσω τους πάντες που είναι εδώ, την Ιβρανότρια Αρχή την ΕΠ, τον πρόεδρό του, τον κύριο Μάνο Γαβρελίδη, τη διατησία, τους δημοσιογράφους, τους επίτιμους προσκεκλημένους. Κύριε Θέμη, τι κάνετε? Φελίνα μου, καλά είστε? Να είστε καλά, ευχαριστώ τη διοίκηση του ΠΑΟ Κοσμίου που με έκανε για άλλη μια φορά την τιμή να ξαναείμαι ο πρώτος προπονητής αυτής της ομάδας, γιατί τα τελευταία χρόνια συνεχίζουμε να έχουμε εδώ και δεύτερους και τρίτους προπονητές. Είμαι ο πρώτος προπονητής αυτής της ομάδας. Όλοι περίπου ξέρετε τι έχω προσφέρει σε αυτήν την ομάδα. Όλοι ξέρετε πόσο μόχθο, πόσο πάθος δίνω και για αυτήν την ομάδα και για αυτό που κάνω. Και αυτό είμαι σίγουρος ότι θα δώσω και αυτήν τη χρονιά. Αυτό που θέλω να πω όμως, και να ευχαριστήσω πάρα πολύ, καταρχήν ο Γιώργος Κυπριτόγλου, ο Θανάσης εδώ, ο Αθανασίους, όταν πρώτα ήρθαν στην Κομοτηνή, ήμουν εγώ προπονητής εδώ στο Κόσμιο. Είναι από τότε κοντά μας, δεν έχουν αφήσει ποτέ την ομάδα, τους δίνω ιδιαίτερα συγχαρητήρια. Αλλά να δώσω και συγχαρητήρια και στα υπόλοιπα παιδιά, που για μένα φέτος μπορεί να ήμασταν αντίπαλοι, αλλά από την αρχή το έλεγα ότι ήταν το καλύτερο υλικό που υπήρχε. Ίσως κάποια κόκκινη κάρτα μπορεί να δίνει και ένα πρωτάθλημα, μια φορά το πολύ ήθος, είναι λίγο για άλλα θέματα, αλλά το ποδόσφαιρο χρειαζόμαστε και κάτι άλλο. Τώρα για τη φετινή χρονιά εύχομαι ό,τι καλύτερο σε όλους, υγεία του πάνω απ' όλα, να σταματήσουν να ακούνε οτιδήποτε γίνεται στην πόλη μας. Εμείς θα δώσουμε τα πάντα για αυτήν την ομάδα για να μπορέσει να υλοποιήσει τους στόχους. Σίγουρα αυτή η ομάδα, εκτός από αυτό το καλό ποδόσφαιρο που παίζει, θα πάρει και ένα μεγαλύτερο πάθος για να διεκδικήσει με μεγάλους στόχους τους στόχους. Τίποτα, να ευχηθώ καλή συνδυοδρομία στα παιδιά που φεύγουν, τον κύριο Φλέγκα που δεν τον ονομάσαι και τον Σουλάκη που είναι ιδιαίτερο θέλει, άμα είναι εδώ να τον βρω. Ακόμα ο Μαδούρας, ο Λιτρούσης που φεύγουν τα παιδιά, ο Αραμπάς, τώρα ξέρω για τους ειδητές, έτσι, πω και αυτός να εξηγηθώ ό,τι καλύτερο και να εξηγηθώ ό,τι καλύτερο στα παιδιά που θα μείνουν εδώ και λίγο περισσότερο νεύρο να έχουμε, γιατί θα το χρειαστούμε. Καλό καλοκαίρι σε όλους.